είστε? Πού κρυβόσαστε? Απαγορεύεται το κρύπτεστε. Θεωρείται παράπτωμα. Και τα λοιπά. Πα. Α, βλέπω την ημέρα. Θεέ μου, και τα λοιπά. Πα. Ημέρα τρέλας. Μια χιουμοριστική παράσταση σε νότα γκροτέσκ. Η θεατρική ομάδα Κύκλος Γραφής, σε συνεργασία με τον αυστριακό σκηνοθέτη Μάρτιν Σάνχορστ, παρουσιάζει την παράσταση Ημέρα τρέλας. Σκηνοθεσία Μάρτιν Σάνχορστ. Παίζουν Κατερίνα Βρέντζου, Μαρίνα Σπανάκη. Ημέρα τρέλας. Υπό την αιγίδα της Αυστριακής Πρεσβείας Αθηνών. Παραστάσεις 25 Ιουλίου, Θέατρο Φουρνία Αρχανών. 27 Ιουλίου, Ανοιχτό Θέατρο Αρκαλοχωρίου. 30 και 31 Ιουλίου, Πύλη Βιθλεέμ, Ηράκλειο. Τηλέφωνο κρατήσεων 69 80 93 92 46.